πώς να ανεβάζεις reel υψηλής ποιότητας χωρίς να σου χαλάει την εικόνα το Instagram ή το Facebook. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο και μάθε πώς. Βήμα πρώτο. Μπαίνουμε στις ρυθμίσεις του κινητού, κατεβαίνουμε και βρίσκουμε το πεδίο κάμερα. Στην πρώτη επιλογή εγγραφή βίντεο επιλέγουμε και βάζουμε τη δεύτερη επιλογή 1080 HD στα 30 καρέ το δευτερόλεπτο. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα χρειαστεί καθόλου η πλατφόρμα του Instagram ή του Facebook να κάνει συμπίεση έτσι ώστε να χαλάσει την ανάλυση του βίντεο σας. Έπειτα μπαίνουμε στο Instagram, ρυθμίσεις και δραστηριότητα, βρίσκουμε την επιλογή ποιότητα αρχείων μέσων, επιλέγουμε και έπειτα στη δεύτερη επιλογή σιγουρευόμαστε ότι έχουμε ανοιχτό το ανέβασμα σε μέγιστη δυνατή ανάλυση. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like, ένα share ή ένα save για να μπορείς να το ξαναδείς όταν θα έρθει η στιγμή να ανεβάσεις τα δικά σου reels.